Γεια σε όλους τους φίλους του μπάσκετ. Είμαι ο Μιχάλης Λάγκης και καλώς ήρθατε σε μια ακόμα παρουσίαση. Σήμερα θα βουτήξουμε βαθιά στον κόσμο του μπάσκετ και συγκεκριμένα στις δύο πιο θεμελιώδεις πτυχές του παιχνιδιού, τις βασικές τάσεις σώματος και το footwork, κίνηση των ποδιών. Είτε είστε αρχάριος που θέλει να χτίσει γερά θεμέλια, είτε έμπειρος παίκτης που αναζητά βελτίωση, αυτή η παρουσίαση είναι για εσάς. Θα αναλύσουμε βήμα προς βήμα πώς να κινείστε σωστά, τόσο στην επίθεση όσο και στην άμυνα, ώστε να γίνετε πιο αποτελεσματικοί, πιο γρήγοροι και να έχετε καλύτερη ισορροπία στο γήπεδο. Ετοιμαστείτε να μάθετε τα μυστικά που θα απογειώσουν το παιχνίδι σας. Πάμε να ξεκινήσουμε. Το μπάσκετ είναι ένα δυναμικό άθλημα που απαιτεί συνεχή κίνηση, γρήγορες αντιδράσεις και ακριβή εκτέλεση. Στην καρδιά της επιτυχίας στο γήπεδο βρίσκεται η κατάκτηση των θεμελιωδών στάσεων σώματος και του footwork. Αυτά τα στοιχεία δεν είναι απλώς συμπληρωματικές δεξιότητες, αλλά η ίδια η βάση πάνω στην οποία χτίζονται όλες οι προηγμένες τεχνικές, οι στρατηγικές και η συνολική αποτελεσματικότητα ενός παίκτη. Αυτός ο ολοκληρωμένος οδηγός θα εμβαθύνει στις ιδιαιτερότητες των βασικών στάσεων σώματος και των απαραίτητων τεχνικών footwork, τόσο για την επιθετική όσο και για την αμυντική λειτουργία. Θα αναλύσουμε τα χαρακτηριστικά και το σκοπό βασικών στάσεων όπως η καθολική αθλητική στάση, η επιθετική θέση τριπλής απειλής και η θεμελιώδης αμυντική στάση. Επιπλέον, θα αναλύσουμε κρίσιμες κινήσεις footwork, όπως οι περιστροφές, pivots, τα jump steps, οι αμυντικές ολισθήσεις, defensive slides, τα close-out και το backpedaling, εξηγώντας πώς να τις εκτελείτε σωστά και πώς συνδυάζονται για πρόσκοπτη κίνηση στο γήπεδο. Τέλος, θα προσφέρουμε ένα πρακτικό πλαίσιο ασκήσεων για να βοηθήσουμε τους παίκτες και τους προπονητές να ενσωματώσουν αυτές τις βασικές αρχές στα προπονητικά τους προγράμματα, προωθώντας τη συνεχή βελτίωση και την πλήρη ανάπτυξη του δυναμικού του στο παρκέ. Η σωστή εκτέλεση της καθολικής αθλητικής τάσης περιλαμβάνει διάφορα αλληλένδετα στοιχεία. Τοποθέτηση ποδιών. Τα πόδια πρέπει να είναι παράλληλα και ελαφρώς πιο ανοιχτά από το πλάτος των ώμων, παρέχοντας μια σταθερή και ευρεία βάση. Αυτή η ευρεία βάση είναι ζωτικής σημασίας για την αύξηση της κινητικότητας προς οποιαδήποτε κατεύθυνση, είτε πρόκειται για υποδοχή, κοψίματα, κινήσεις δρίμπλας ισού στην επίθεση, είτε για σταθερή άμυνα. Κάμψη γονάτων. Τα γόνατα πρέπει να είναι λυγισμένα σαν να κάθεται κανείς σε μια όρατη καρέκλα, χαμηλώνοντας το κέντρο βάρους. Αυτή η προσέγγιση, που περιγράφεται ως λυγισμένα γόνατα, όχι σπασμένες πλάτες, είναι ζωτικής σημασίας για τη διατήρηση της σταθερότητας και της ετοιμότητας, ενισχύοντας τη δύναμη των ποδιών για εκρηκτικές κινήσεις. Στάση πλάτης. Η πλάτη πρέπει να παραμένει ίσια, με μια ελαφρά κλίση προς τα εμπρός και το κεφάλι ίσιο και ευθυγραμμισμένο με το σώμα. Η αποφυγή υπερβολικής κλίσης προς τα εμπρός ή προς τα πίσω είναι κρίσιμη για την ισορροπία. Εστίαση κεφαλιού και ματιών. Το κεφάλι πρέπει να είναι ψηλά, με τα μάτια να εστιάζουν μπροστά για να διατηρείται η οπτική επαφή με το γήπεδο. Στην άμυνα, τα μάτια πρέπει να είναι στραμμένα στο στήθος του επιθετικού παίκτη στην μπάλα, κεφάλι στην μπάλα, για να προβλέπονται οι κινήσεις. Θέση χεριών και βραχιώνων. Τα χέρια πρέπει να είναι ενεργά και έτοιμα, εκτεταμένα πλάγια, ελαφρώς λυγισμένα, με τις παλάμες ανοιχτές ή στραμμένες προς τον επιθετικό παίκτη. Αυτό επιτρέπει άμεση δράση, είτε για διακοπή πάσας, παρεμπόδιση σουτ, είτε για προστασία της μπάλας. Κατανομή βάρους και ισορροπία. Το βάρος πρέπει να βρίσκεται στα μετατάρσια των ποδιών, με τις φτέρνες ελαφρώς ανασηκωμένες από το έδαφος. Αυτή η ελαφριά στα πόδια στάση διευκολύνει τις ευέλικτες κινήσεις και τις γρήγορες αλλαγές κατεύθυνσης, επιτρέποντας την κίνηση προς οποιαδήποτε κατεύθυνση. Η ελαφρά μετατόπιση των γοφών προς τα πίσω μπορεί να ενισχύσει τη σταθερότητα. Εμπλοκή κορμού. Η εμπλοκή τομιών του κορμού βοηθά στη διατήρηση μιας συνεκτικής τάσης σώματος που μπορεί να αντιμετωπίσει αποτελεσματικά τις επιθετικές κινήσεις. Όρος Living Low, που τονίζει ο Jim Huber, υπογραμμίζει τη σημασία της διατήρησης ενός χαμηλού κέντρου βάρους. Η χαμηλή στάση καθιστά δυσκολότερο για τους αντιπάλους να αποσταθεροποιήσουν τον παίκτη και αυξάνει σημαντικά την ταχύτητα στις αλλαγές κατεύθυνσης. Επιπλέον, παρέχει την απαραίτητη δύναμη στα πόδια για ενέργειες όπως τα jump shots ή επίθεση στο καλάθι. Η πραγματική δύναμη της αθλητικής στάσης προέρχεται από τη άριστη συνεργασία όλων των στοιχείων της. Για παράδειγμα, η ελαφρά κάμψη στον αστράγαλο που επιτρέπει το βάρος να βρίσκεται στα μπροστινά 2/3 των ποδιών, σε συνδυασμό με τα λυγισμένα γόνατα και την ίσια πλάτη, δημιουργεί μια ελαστική, ισορροπημένη στάση. Αυτή η ολοκληρωμένη στάση επιτρέπει στον παίκτη να κινείται γρήγορα προς οποιαδήποτε κατεύθυνση και να είναι έτοιμος να αντιδράσει στις ενέργειες του αντιπάλου. Δεν πρόκειται απλώς για μια λίστα φυσικών χαρακτηριστικών, αλλά για ένα σχέδιο για τη μεγιστοποίηση του κινητικού δυναμικού και του χρόνου αντίδρασης στο γήπεδο. Το Living Low δεν είναι απλώς μια φυσική στάση, αλλά μια στρατηγική επιταγή. Η χαμηλότερη θέση του κέντρου βάρους ενισχύει τη σταθερότητα και καθιστά πιο δύσκολο για τον αντίπαλο να αποσταθεροποιήσει τον παίκτη. Πιο σημαντικά, η δύναμη των ποδιών που προέρχεται από το λύγισμα των γονάτων συνδέεται άμεσα με την ικανότητα εκτέλεσης ποιοτικών jump shots ή επίθεση στο καλάθι μέσω δρίμπλας. Επιπλέον,
η χαμηλή στάση οδηγεί σε σημαντικά ταχύτερες αλλαγές κατεύθυνσης σε σύγκριση με έναν παίκτη που στέκεται όρθιος. Αυτό μεταφράζεται άμεσα σε ανώτερη απόδοση σε κρίσιμες καταστάσεις του παιχνιδιού, από την επιθετική διείσδυση έως την αμυντική συγκράτηση. Πρόκειται για τη μεγιστοποίηση της μόχλευσης και της κινητικής ενέργειας, καθιστώντας τον παίκτη πιο δύσκολο να φυλαχθεί και πιο αποτελεσματικό στην άμυνα. Το επιθετικό παιχνίδι απαιτεί footwork που δημιουργεί χώρο, εξαπατά τους αμυντικούς και επιτρέπει γρήγορες, αποφασιστικές ενέργειες. Η ικανότητα αποτελεσματικής κίνησης με και χωρίς την μπάλα είναι υψίστης σημασίας για το σκοράρισμα και τη δημιουργία φάσεων. Η τριπλή απειλή είναι η κατεξοχήν επιθετική στάση, την οποία υιοθετεί ένας παίκτης όταν λαμβάνει μια πάσα αλλά δεν έχει ακόμα ντριμπλάρει. Παρουσιάζει στον αμυντικό τρεις άμεσες, εξίσου βιώσιμες επιλογές: να σουτάρει, να πασάρει, να ντριμπλάρει. Αυτή η απρόβλεπτη φύση είναι ο βασικός της σκοπός, αφήνοντας τους αντιπάλους αβέβαιους για την επόμενη κίνηση. Χαρακτηριστικά. Στάση. Τα πόδια είναι ελαφρώς πιο ανοιχτά από το πλάτος των ώμων, το βάρος βρίσκεται ελαφρώς στα μετατάρσια των ποδιών και τα γόνατα είναι λυγισμένα. Αυτό διατηρεί μια αθλητική στάση και ένα χαμηλό κέντρο βάρους. Έλεγχος μπάλας, και τα δύο χέρια βρίσκονται στην μπάλα, κρατημένα μπροστά ή σχεδόν ακουμπώντας το γοφόγμυρο, με τον αγκώνα του σουτ πίσω από την μπάλα. Το σώμα λειτουργεί ως ασπίδα για την ασφάλεια της μπάλας. Πόδι περιστροφής, pivot foot. Ένα πόδι ορίζεται ως το πόδι περιστροφής, παραμένοντας σταθερό στο έδαφος, ενώ το άλλο βρίσκεται ελαφρώς μπροστά. Η ισορροπία πρέπει να είναι κυρίως στο πόδι περιστροφής, με τη φτέρνα ελαφρώς ανασηκωμένη για να επιτρέπεται η περιστροφή στο μετατάρσιο του ποδιού. Η αποτυχία διατήρησης του ίδιου ποδιού προσγειωμένου οδηγεί σε παράβαση βημάτων, traveling. Σκοπός και εκτέλεση. Shoot. Ευθυγράμμιση προς το καλάθι, μάτια ψηλά και shoot. Απαιτεί δύναμη στα πόδια που προέρχεται από τα λυγισμένα γόνατα. Πάσα. Καθιέρωση ενός ποδιού περιστροφής για να ανοίξουν πολλές νέες γραμμές πάσας. Δρίμπλα. Διείσδυση. Έναρξη δρίμπλα στον ανοιχτό χώρο που δημιουργήθηκε από την περιστροφή, απελευθερώνοντας το γήπεδο ή οδηγώντας απευθείας στο καλάθι. Άμυνα στην τριπλή απειλή. Οι αμυντικοί πρέπει να παραμένουν στην αμυντική του στάση, χαμηλά με ενεργά χέρια, έτοιμοι για όλες τις επιλογές. Η γνώση των τάσεων του αντιπάλου, π.χ., αν συνήθως δεν σουτάρει από μακριά, βοηθά στην αποφυγή των bump fakes. Η τριπλή απειλή λειτουργεί ως ένας κόμβος λήψης αποφάσεων και χειραγώγησης του αμυντικού. Ο βασικός της σκοπός είναι να παρουσιάσει στον αμυντικό έναν αντίπαλο ικανό να κινηθεί προς οποιαδήποτε κατεύθυνση και να τον αφήσει αβέβαιο για την επόμενη κίνηση. Αυτή η αβεβαιότητα προκαλείται από την ταυτόχρονη απειλή τριών διακριτών ενεργειών. Οι επεκτάσεις της τριπλής απειλής, όπως τα jab steps, χρησιμοποιούνται ρητά για να δοκιμάσουν τις αμυντικές αδυναμίες και τη στάση του αμυντικού και να παρασύρουν τον αντίπαλο έξω από την άμυνά του. Τα pump fakes αναγκάζουν τους αμυντικούς να πηδήξουν ή να χάσουν την ισορροπία τους. Αυτό δείχνει ότι δεν πρόκειται απλώς για την ύπαρξη επιλογών, αλλά για την επιβολή μιας επιλογής στον αμυντικό και στη συνέχεια την εκμετάλλευση της λανθασμένης επιλογής. Ο επιθετικός παίκτης χειραγωγεί τη στάση και την αντίδραση του αμυντικού. Η κατάκτηση της τριπλής απειλής συνεπάγεται όχι μόνο φυσική ετοιμότητα, αλλά και υψηλό επίπεδο αντίληψης του γηπέδου και οξία κατανόηση της αμυντικής ψυχολογίας. Το επιθετικό footwork είναι μια γλώσσα εξαπάτησης και δημιουργίας χώρου. Οι τεχνικές που χρησιμοποιούνται έχουν ως στόχο να παραπλανήσουν τον αμυντικό, να διαταράξουν την ισορροπία του και τελικά να δημιουργήσουν τον απαραίτητο χώρο για σουτ, πάσα ή διείσδυση. Περιστροφές, pivoting. Η πράξη της περιστροφής του σώματος, διατηρώντας το μετατάρσιο ενός ποδιού σταθερό στο έδαφος. Περιστροφές είναι ζωτικής σημασίας για τη γρήγορη αλλαγή κατεύθυνσης ή προσανατολισμού προς το καλάθι, με ή χωρίς την μπάλα. Τύποι. Πρόστια περιστροφή, forward pivot. Διατηρώντας ένα πόδι σταθερό και μετακινώντας το άλλο προς τα εμπρός. Συχνά χρησιμοποιείται με περιστροφή στο εσωτερικό πόδι, το πόδι που βρίσκεται πιο κοντά στο καλάθι στην κατεύθυνση που θέλει να επιτεθεί ο παίκτης, μετά από ένα jump stop για να στραφεί προς το καλάθι. Αντίστροφη περιστροφή, reverse pivot. Διατηρώντας το πόδι περιστροφή σταθερό και κάνοντας ένα βήμα προς τα πίσω. Συχνά χρησιμοποιείται με περιστροφή στο εξωτερικό πόδι, το πόδι που βρίσκεται πιο μακριά από το καλάθι την κατεύθυνση που θέλει να επιτεθεί ο παίκτης, για να επιτεθεί στην baseline ή όταν του αρνούνται την πρόστια περιστροφή. Περιστροφή εσωτερικού ποδιού, inside foot pivot. Κλειδί για τις περισσότερες επιθετικές κινήσεις, ειδικά όταν βγαίνει από ένα σιγμακά παρόγιο τανί. Περιστροφή εξωτερικού ποδιού, outside foot pivot. Χρήσιμη όταν δεν υπάρχει screen ή όταν επιτίθεται στην baseline. Κρίσιμα σημεία. Περιστροφή από θέση ετοιμότητας, διατήρηση του ποδιού περιστροφής καρφωμένου στο σημείο χωρίς να γλιστράει. Jab steps και cross steps χρησιμοποιούνται για τη δημιουργία χώρου και τον έλεγχο των αδυναμιών του αμυντικού. Jab step,
Ένα μισό βήμα προς τα εμπρός η πλάγια με το μη πιεβωτή πόδι, ενώ το πόδι περιστροφής παραμένει σταθερό. Δεν διασχίζει την νοητή κεντρική γραμμή του σώματος. Αναγκάζει τον αμυντικό να αντιδράσει, σπρώχνοντας τον προς τα πίσω. Cross step, παρόμοιο με το jab step, αλλά περιλαμβάνει το πέρασμα του ποδιού πάνω από την νοητή κεντρική γραμμή του σώματος. Χρησιμοποιείται κυρίως όταν ο παίκτης έχει την μπάλα. Εκτέλεση. Ξεκινήστε από θέση ετοιμότητας, κάντε ένα ρεαλιστικό φιντάρισμα, μετακινήστε το σώμα πόδι πιστικά. Κάντε ένα μικρό βήμα προς τα εμπρός για να σπρώξετε τον αμυντικό προς τα πίσω και να δημιουργήσετε ένα προπορευόμενο πόδι. Κρατήστε το πόδι περιστροφή σταθερό. Συνδυασμοί. Μπορούν να συνδυαστούν με pump fakes, διεισδύσεις, shoot και crossover drives για να παρασύρουν τους αμυντικούς. Pump fakes, shot fakes. Μια προσποιητή προσπάθεια jump shot, που συγκρατείται πριν τα πόδια εγκαταλείψουν το έδαφος. Χρησιμοποιείται για να αναγκάσει τους αμυντικούς να πηδήξουν, λήφθη τον αμυντικό, ή να χάσουν την ισορροπία τους. Αποτελεσματικό στην περιοχή του χαμηλού post για την αποτροπή μπλοκ και στην περιφέρεια για τη δημιουργία ανοιχτών διαδρόμων για διείσδυση. Μπορεί να ενσωματωθεί μετά από ένα jab step. Προκαλώντας foul, drawing contact. Μια επιθετική κίνηση που αποσκοπεί στην πρόκληση foul στον αμυντικό παίκτη. Η διείσδυση σε έναν αμυντικό το οποίο τα πόδια δεν είναι σταθερά μπορεί να οδηγήσει σε foul επίθεσης, blocking foul. Ένα pump fake και στη συνέχεια ένα άλμα προς τον αμυντικό μπορεί επίσης να προκαλέσει foul, οδηγώντας ενδεχομένως σε ελεύθερες βολές. Τα κοψίματα είναι απαραίτητες κινήσεις χωρίς την μπάλα για να ανοίξει χώρος για πάσα, σούτ η διείσδυση, απαιτώντας γρήγορη αλλαγή κατεύθυνσης και έλεγχο του σώματος. Βασική τύπη κοψιμάτων. The cut, ο πιο συνηθισμένος τύπος κοψίματος στην περιφέρεια, χρησιμοποιείται για να ανοίξει χώρος για πάσα. Περιλαμβάνει το να παρασύρεται ο αμυντικός λίγα μέτρα μέσα από τη γραμμή του τρίποντου, να φυτεύεται ένα πόδι και στη συνέχεια να εκτελείται εκρηκτική κίνηση προς τα έξω για να λάβει την μπάλα. Απαιτεί επαφή σώμα με σώμα. L-cut, εξαιρετικός τρόπος για να ανοίξει χώρο στην περιφέρεια όταν ξεκινάει από το χαμηλό post. Περιλαμβάνει το να οδηγείται ο αμυντικός μέχρι τον αγκώνα, να περνάει το πάνω πόδι πάνω από το δικό του, να δίνεται ένα μικρό σπρώξιμο για να δημιουργηθεί χώρος και να οδηγείται απευθείας προς την πτέρυγα ζητώντας την μπάλα. Τονίζει την καλή χρήση του footwork και του σώματος έναντι της καθαρής ταχύτητας. Backdoor cut. Χρησιμοποιείται όταν ο αμυντικός παίζει over τη γραμμή πάσας. Ο παίκτης στείνει τον αμυντικό, αλλάζει γρήγορα κατεύθυνση και εκτοξεύεται προς το καλάθι. Απαιτεί εξαιρετικές ικανότητες πάσας από το χειριστή της μπάλας. Curl cut. Εκτέλεση ενός curl γύρω από ένα screen. Η καλύτερη επιλογή αν η άμυνα ακολουθήσει γύρω από το screen, οδηγώντας σε ένα ανοιχτό layup. Flare cut. Χρησιμοποιείται όταν ο αμυντικός κλέβει σε ένα curl και προσπαθεί να το κόψει. Ο παίκτης φλεράρει προς τη γωνία. Flash cut. Ένα γρήγορο, εκρηκτικό κόψιμο από έναν παίκτη του post προς το high post. Deep cut. Ο παίκτης από τη μία πλευρά του γηπέδου κόβει την baseline πίσω από όλους προς την άλλη πλευρά, συχνά αποτελεσματικό ενάντια σε ζώνες άμυνας. Front cut. Περιλαμβάνει το να βρίσκεται κανείς στην πλευρά της μπάλας του αντιπάλου, συχνά εκτελείται με ένα jab step ή ένα μικρό κόψιμο πίσω από την άμυνα για να αναγκάσει τον αμυντικό να κινηθεί προς τα πίσω και στη συνέχεια να κόβει μπροστά του. Shallow cut. Ανταλλαγή θέσεων με τον τριμπλέρ περνώντας κάτω από αυτόν, διατηρώντας τον αμυντικό απασχολημένο ενώ ο παίκτης γεμίζει τη θέση που βρισκόταν. Προηγμένα κοψίματα. Απαιτούν ταχύτητα, ευκινησία και αντίληψη του γηπέδου. Long blast cut. Συνήθως χρησιμοποιείται σε επιθέσεις 5 έξω, fave out motion offense, ή όταν υπάρχει ανάγκη για ισορροπία στο γήπεδο λόγω λανθασμένης απόστασης. Περιλαμβάνει ένα sprint διαγώνια στο γήπεδο προς την αντίθετη πτέρυγα για να λάβει την μπάλα. Short blast cut. Χρησιμοποιείται παρόμοια με το long blast cut, αλλά η κίνηση είναι πολύ πιο σύντομη. Χρησιμοποιείται για βελτιωμένη απόσταση σε πολυσύχναστες περιοχές, κινούμενος γρήγορα προς το χειριστή της μπάλας. Baseline back cut. Απαιτεί συνεχή οπτική επαφή μεταξύ του χειριστή της μπάλας και του κόφτη. Ο χειριστής της μπάλας δριμπλάρει αργά προς το κλειδί, και ο κόφτης κάνει ένα βήμα μακριά από την baseline και στρίβει γρήγορα προς το καλάθι. Η πάσα αναπήδησης είναι ιδανική. Ο συγχρονισμός είναι κρίσιμος. Single gap cut. Απαιτεί συνεχή οπτική επαφή, όπως και το baseline back cut, αλλά μπορεί να ολοκληρωθεί από οποιοδήποτε σημείο του γηπέδου. Ο χειριστής της μπάλας εκτελεί μια πάσα αναπήδησης καθώς ο κόφτης εισέρχεται στο κλειδί, αφήνοντας τον αμυντικό πίσω του. Εξαιρετικό για γρήγορα layups. Σημασία του συγχρονισμού και της αλλαγής κατεύθυνσης. Για όλα τα κοψίματα, η σωστή τοποθέτηση του αμυντικού και η γρήγορη αλλαγή κατεύθυνσης είναι ζωτικής σημασίας για την αποτελεσματικότητα. Η κατάκτηση του επιθετικού footwork δεν αφορά μόνο τη φυσική ευκινησία. Πρόκειται για στρατηγική σκέψη. Περιστροφές επιτρέπουν μια γρήγορη αλλαγή προσανατολισμού χωρίς παράβαση βημάτων,
κρύβοντας αποτελεσματικά την επόμενη κίνηση. Τα jab steps είναι προσποιήσεις που δοκιμάζουν τις αμυντικές αδυναμίες και παρασύρουν τον αντίπαλο έξω από την άμυνά του. Τα pump fakes είναι προσποιητές προσπάθειες που έχουν σχεδιαστεί για να παρακινήσουν έναν αμυντικό να προσπαθήσει να μπλοκάρει ή να κλέψει την μπάλα. Κοψίματα όπως τα V-cuts περιλαμβάνουν το να παρασύρεται ο αμυντικός και στη συνέχεια να εκτοξεύεται, εκμεταλλευόμενος τον χρόνο αντίδρασής του. Το rocker step συνδυάζει ένα jab με ένα shot fake. Αυτό αποκαλύπτει ένα συνεπές θέμα. Το επιθετικό footwork είναι μια εξελιγμένη γλώσσα φινταρισμάτων, προσποιήσεων και ακριβών κινήσεων που έχουν σχεδιαστεί για να εξαπατήσουν τον αμυντικό, να διαταράξουν την ισορροπία του και τελικά να δημιουργήσουν τον απαραίτητο χώρο για σουτ, πάσα ή διείσδυση. Είναι μια συνεχής μάχη για πλεονέκτημα και θέση, όπου οι ανεπαίσθητες μετατοπίσεις του σώματος και οι γρήγορες αλλαγές κατεύθυνσης είναι τα εργαλεία πειθούς. Αυτή η γλώσσα της εξαπάτησης είναι αυτό που διαχωρίζει τους προβλέψιμους παίκτες από τους πραγματικά απρόβλεπτους, οδηγώντας σε αμέτρητα αποτελέσματα στις ευκαιρίες σκοραρίσματος. Η αποτελεσματική άμυνα βασίζεται σε μια ισχυρή, ευέλικτη στάση και ακριβές footwork που επιτρέπει στους παίκτες να μιμούνται τους αντιπάλους, να αρνούνται τον χώρο και να αμφισβητούν τις ενέργειες χωρίς να κάνουν φάουλ. Η αμυντική στάση είναι ένας υποτύπος της καθολικής αθλητικής στάσης, που χρησιμοποιείται πάντα κατά την αμυντική δράση. Αποτελεί τη βάση για αποτελεσματική άμυνα, επιτρέποντας γρήγορες αντιδράσεις, ισορροπία και συνεχή πίεση. Βασικά χαρακτηριστικά. Ευρεία βάση, τα πόδια ελαφρώς πιο ανοιχτά από το πλάτος των ώμων. Αυτό χαμηλώνει το κέντρο βάρους, ενισχύοντας τη σταθερότητα και επιτρέποντας γρήγορες πλάγιες κινήσεις. Κάμψη γονάτων, τα γόνατα λυγισμένα, η μέση ελαφρώς κεκλειμένη προς τα εμπρός, λυγισμένα γόνατα, όχι σπασμένες πλάτες. Αυτή η χαμηλή στάση είναι κρίσιμη για γρήγορες πλάγιες κινήσεις και τη διατήρηση της ισορροπίας. Κατανομή βάρους, το βάρος στο εσωτερικό μπροστινό μέρος των ποδιών, αλλά όχι στα δάχτυλα. Γενικότερα, στα μετατάρσια των ποδιών, γεγονός που διευκολύνει τις ευέλικτες κινήσεις και τις γρήγορες αλλαγές κατεύθυνσης. Η διατήρηση της ελαφρότητας στα πόδια είναι το κλειδί. Στάση πλάτης, η πλάτη ίσια, αποφεύγοντας την υπερβολική κλίση προς τα εμπρός. Το κεφάλι πάνω από το κέντρο του σώματος, χωρίς κλίση. Η εμπλοκή των μειών του κορμού βοηθά στη διατήρηση μιας συνεκτικής στάσης σώματος. Θέση χεριών, τα χέρια εκτεταμένα πλάγια, ελαφρώς λυγισμένα, ανοιχτά με τις παλάμες στραμμένες προς τον επιθετικό παίκτη. Τα χέρια πρέπει να είναι ενεργά και έτοιμα. Ένα χέρι χαμηλά για να διακόπτει τις δρίμπλες, ένα ψηλά για να εμποδίζει τα σουτ πάσες. Εστίαση ματιών, τα μάτια στο στήθος του επιθετικού παίκτη ή κεφάλι στην μπάλα. Αυτό βοηθά στην πρόβλεψη των κινήσεων και στη διατήρηση της επίγνωσης του ευρύτερου γηπέδου. Η αμυντική στάση λειτουργεί ως ένα δυναμικό σύστημα πίεσης. Ο συνδυασμός χαμηλού κέντρου βάρους, ενεργών χεριών και εστίασης των ματιών επιτρέπει τη συνεχή πίεση, την πρόβλεψη και τη διακοπή των επιθετικών ενεργειών. Δεν πρόκειται απλώς για τη διατήρηση μιας θέσης, αλλά για την ενεργό επιρροή στην επίθεση, καθιστώντας τον αμυντικό ικανό να επιβάλλει πίεση και να υπαγορεύει τη ροή του παιχνιδιού. Αυτό το σύστημα επιτρέπει στον αμυντικό να αντιδρά γρήγορα, να διατηρεί την ισορροπία και να ασκεί σταθερή πίεση στους αντιπάλους. Το αμυντικό footwork είναι ένας μηχανισμός συνεχούς ανάγνωσης και αντίδρασης. Τεχνικές αυτές είναι κρίσιμες για τη διατήρηση της θέσης, την ανάκτηση και την προσαρμογή στις αλλαγές του επιθετικού παιχνιδιού, απαιτώντας ευκινησία και πειθαρχία. Αμυντικές ολισθήσεις, defensive slides, shuffle steps. Η θεμελιώδης πλάγια κίνηση για την άμυνα. Τεχνική, ολίσθηση από πλευρά σε πλευρά χωρίς να διασταυρώνονται τα πόδια. Διατήρηση χαμηλής, ισορροπημένη στάσης με λυγισμένα γόνατα και ίσια πλάτη. Βήμα με το μπροστινό πόδι και ολίσθηση του πίσω ποδιού. Συνήθι λάθη, αναπηδήσεις ή παραλήψεις βημάτων, διασταύρωση ποδιών, υπερβολικά όρθια στάση, βάρος που κλείνει πολύ προς τα πίσω, χέρια πολύ χαμηλά. Σκοπός: να παραμείνει μπροστά από τον επιθετικό παίκτη και να εμποδίσει την πορεία του, να καλύψει έδαφος και να αντιδράσει γρηγορότερα. Close-outs χρησιμοποιούνται για να κλείσει γρήγορα το κενό μεταξύ αμυντικού και αντιπάλου. Τεχνική: οι παίκτες εξασκούνται στο sprint προς έναν αντίπαλο και στη συνέχεια σταματούν απότομα σε αμυντική στάση. Αυτό περιλαμβάνει την τοποθέτηση του χεριού ψηλά, τη διατήρηση της ισορροπίας και τη χρήση μικρών, κοφτών βημάτων για να μειωθεί η ταχύτητα. Σκοπός: να παρεμποδίσει τα σουτ χωρίς φάουλ ή να παρακαμφθεί εύκολα. Βοηθά τον αμυντικό να παραμείνει σε ισορροπία ενώ μειώνει την ταχύτητα του ποδιού του. Backpedaling, οπισθοπορία κρίσιμη για τη γρήγορη επιστροφή στην άμυνα και την κάλυψη του γηπέδου. Τεχνική: ο παίκτης πρόχνει προς τα πίσω χρησιμοποιώντας τον μπροστινό του πόδι, παραμένοντας στα μετατάρσια των ποδιών του και όχι στις φτέρνες για να διατηρήσει την ισορροπία και την ικανότητα εκρηκτικής κίνησης. Τα πόδια πρέπει να παραμένουν στενά και κοντά μεταξύ τους, χαμηλά στο έδαφος, σχεδόν να γλιστρούν στην επιφάνεια,
επιτρέποντας γρήγορες αλλαγές κατεύθυνσης. Τα γόνατα πρέπει να έχουν μια ελαφρά κάμψη, όχι πολύ βαθιά, για να αποφευθεί η κόπωση. Το πάνω μέρος του σώματος πρέπει να διατηρείται χαμηλά, με το βάρος πάνω από τα δάχτυλα των ποδιών, και τα χέρια να κινούνται με μια σύντομη κίνηση εμπρός-πίσω, σαν να τρέχει κανείς. Σκοπός: να επιστρέψει γρήγορα στην άμυνα, να διατηρήσει την αμυντική θέση και να προετοιμαστεί για την επόμενη κίνηση. Η ενσωμάτωση της αμυντικής στάσης και του footwork είναι ζωτικής σημασίας για την αποτελεσματική κίνηση στο μπάσκετ, επιτρέποντας τον παίκτη να αντιδρά και να προσαρμόζεται σε διάφορες καταστάσεις στο γήπεδο. Η διαδικασία ξεκινά με ασκήσεις που εστιάζουν στη διατήρηση της αμυντικής στάσης κατά την κίνηση. Αυτό περιλαμβάνει την εξάσκηση στην ολίσθηση από πλευρά σε πλευρά, προς τα εμπρός και προς τα πίσω, παραμένοντας στη χαμηλή αμυντική θέση. Αυτός ο συνδυασμός βοηθά στη δημιουργία μιας ρευστής μετάβασης μεταξύ κίνησης και σταθερότητας, η οποία είναι απαραίτητη για δυναμικό παιχνίδι. Στη συνέχεια, ενσωματώνονται ασκήσεις αντίδρασης για την ενίσχυση των γρήγορων αποκρίσεων. Για παράδειγμα, ένας συμπαίκτης ή προπονητής μπορεί να δώσει ένα σήμα για μια κατεύθυνση, και ο στόχος του παίκτη είναι να αντιδράσει γρήγορα διατηρώντας την αμυντική του στάση ανέπαφη. Αυτός ο τύπος άσκησης όχι μόνο βελτιώνει το footwork, αλλά εκπαιδεύει επίσης τον εγκέφαλο να διατηρεί την πειθαρχία υποπίεση, κάτι που είναι ζωτική σημασία σε γρήγορους ρυθμούς παιχνιδιού. Για την περαιτέρω βελτίωση αυτών των δεξιοτήτων, εισάγονται ασκήσεις κατάστασης που αναπαράγουν σενάρια πραγματικού παιχνιδιού. Στο μπάσκετ, αυτό σημαίνει εστίαση στην άμυνα ενάντια σε έναν τριμπλέρ, εξασκώντας τόσο τη στάση όσο και το footwork ταυτόχρονα. Αυτές οι ασκήσεις χτίζουν αυτοπεποίθηση και προσαρμοστικότητα, δοκιμάζοντας τις δεξιότητες σε ένα ελεγχόμενο περιβάλλον. Οπτικά βοηθήματα, όπως βίντεο επιδείξεων επαγγελματιών, μπορούν να είναι εξαιρετικά ωφέλιμα. Οι παίκτες μπορούν να αναλύσουν αυτά τα βίντεο σε τμήματα για να εστιάσουν σε συγκεκριμένες κινήσεις, μιμούμενοι ότι παρατηρούν για να βελτιώσουν τη τεχνική τους. Τελικά, η επανάληψη είναι το κλειδί για την κατάκτηση της ενσωμάτωσης στάσης και footwork. Η συνεπής εξάσκηση εκπαιδεύει τόσο τους μύες όσο και το μυαλό, διασφαλίζοντας ότι η διατήρηση της αμυντικής ακεραιότητας γίνεται δεύτερη φύση, ανεξάρτητα από την πρόκληση που αντιμετωπίζεται κατά τη διάρκεια ενός παιχνιδιού. Η ανάπτυξη μιας αμυντικής νοοτροπίας σημαίνει ότι ο παίκτης είναι ψυχικά προετοιμασμένος να προβλέψει, να αντιδράσει και να προσαρμοστεί ανά πάσα στιγμή. Η συνέργεια της στάσης και του footwork είναι απαραίτητη για το προσαρμοστικό παιχνίδι. Η ενσωμάτωση αυτών των δύο στοιχείων ζωντανεύει το αμυντικό παιχνίδι, διασφαλίζοντας ότι ο παίκτης μπορεί να αντιδράσει και να προσαρμοστεί ανεξάρτητα από την κατάσταση. Η ικανότητα διατήρησης της στάσης κατά την κίνηση δημιουργεί μια ρευστή μετάβαση μεταξύ σταθερότητας και κίνησης. Αυτή η ικανότητα επιτρέπει στους παίκτες να αντιδρούν γρήγορα σε ερεθίσματα, να καλύπτουν περισσότερο έδαφος και να περιορίζουν πιο αποτελεσματικά τους αντιπάλους. Η εξάσκηση σε ασκήσεις αντίδρασης και καταστάσεων, όπου οι παίκτες πρέπει να διατηρούν τη στάση τους ενώ κινούνται και αντιδρούν σε σήματα ή κινήσεις αντιπάλων, ενισχύει την πειθαρχία υποπίεση. Αυτό οδηγεί σε μια αυξημένη ικανότητα προσαρμογής σε δυναμικά σενάρια παιχνιδιού, όπου η γρήγορη ανάκτηση από λάθη και η λήψη αποφάσεων σε κλάσματα του δευτερολέπτου είναι κρίσιμες. Η συνέργεια αυτή μετατρέπει τις μεμονωμένες δεξιότητες σε ένα συνεκτικό, προσαρμοστικό σύστημα κίνησης που είναι απαραίτητο για την επιτυχία στο μπάσκετ. Οι ασκήσεις είναι ο δρόμος προς την ενστικτώδη κατάκτηση. Η συνεπής, ποικίλη εξάσκηση χτίζει τη μυϊκή μνήμη, ενισχύει τη λήψη αποφάσεων και οδηγεί σε αυτόματη, υψηλής απόδοσης εκτέλεση σε καταστάσεις παιχνιδιού. Γενικές αρχές για αποτελεσματικές ασκήσεις. Για να είναι αποτελεσματικές οι ασκήσεις, πρέπει να τηρούν ορισμένες βασικές αρχές. Εστίαση στα βασικά. Ξεκινήστε με τις βασικές αρχές και χτίστε σταδιακά την πολυπλοκότητα. Συνεπής επανάληψη. Η επανάληψη είναι το κλειδί για την κατάκτηση. Προοδευτική δυσκολία. Αυξήστε σταδιακά την ταχύτητα και την πολυπλοκότητα των ασκήσεων καθώς βελτιώνεται η ικανότητα. Ενσωμάτωση πίεσης. Ενσωματώστε στοιχεία πίεσης, π.χ. σήματα προπονητή, αντίπαλοι, για να προσομοιώσετε συνθήκες παιχνιδιού. Ανατροφοδότηση. Χρησιμοποιήστε προπονητικές συμβουλές και οπτική ανατροφοδότηση, π.χ. βίντεο, για διόρθωση. Επικοινωνία. Ενθαρρύνετε τη λεκτική και μη λεκτική επικοινωνία σε ομαδικές ασκήσεις. Για την καθολική αθλητική στάση. Chair drill. Άσκηση καρέκλας. Οι παίκτες στέκονται με την πλάτη σε έναν πάγκο οι καρέκλες και κάθονται αργά στην αμυντική στάση, διατηρώντας τα πόδια ανοιχτά στο πλάτος των ώμων, την πλάτη ίσια, το κεφάλι ψηλά και τα χέρια μπροστά. Στη συνέχεια σηκώνονται διατηρώντας τη στάση. Αυτό βοηθά στην ενίσχυση της μυϊκής μνήμης για τη σωστή στάση και μπορεί να χρησιμοποιηθεί για φυσική κατάσταση κρατώντας τη στάση για μεγαλύτερα διαστήματα. Για το επιθετικό footwork. Jump stop pivot drill. Εισάγει τους παίκτες στα jump stops, τις πρόσθειες και αντίστροφες περιστροφές. Οι παίκτες εξασκούνται στην προσγείωση με δύο πόδια ταυτόχρονα, με τους γοφούς χαμηλά και πίσω, και στη συνέχεια εκτελούν περιστροφές. Partner pass and pivot drill. Οι παίκτες συνεργάζονται,
λαμβάνουν πάσες και εξασκούνται σε περιστροφές, βελτιώνοντας το συγχρονισμό και τον έλεγχο. Low Posture Pivot Shoot Drill, ειδικά για παίκτες post, χρησιμοποιεί μια καρέκλα για να προσομοιώσει έναν αμυντικό, εξασκώντας περιστροφές και shoot από το χαμηλό post. Jab, Pump, Go Drill. Ξεκινώντας από τη τριπλή απειλή, οι παίκτες εκτελούν ένα jab step, ακολουθούμενο από ένα pump fake, και στη συνέχεια εκρηκτική ντρίμπλα προς το καλάθι για layup. Αυτή η άσκηση συνδυάζει πολλά επιθετικά στοιχεία. Tate's Lock Box Drills, μια σειρά ασκήσεων που ξεκινούν με τον επιθετικό παίκτη στο χαμηλό post, να γυρίζει την μπάλα στον εαυτό του και να την πιάνει με jump stop στο high post γαγκώνα. Στη συνέχεια εκτελούνται διάφορες κινήσεις footwork όπως drop steps, inside pivots, με ή χωρίς shot fake και crossover step, και reverse pivots, με ή χωρίς rip ή fake rip. Αυτές οι ασκήσεις είναι ιδανικές για ατομική προπόνηση ή ομαδική εξάσκηση. Για το αμυντικό footwork. Defensive slides, shuffle steps, drills. Οι παίκτες ολισθαίνουν από πλευρά σε πλευρά, προς τα εμπρός και προς τα πίσω, διατηρώντας τη σωστή αμυντική στάση. Οι ασκήσεις step and slide περιλαμβάνουν zigzag κίνηση από την baseline μέχρι το κέντρο του γηπέδου, με έμφαση στο step and slide, low and guide και στην αποφυγή διασταύρωσης των ποδιών. Stagger drill. Εστιάζει στη διατήρηση του κεφαλιού στην μπάλα και στην αρχή μπάλα, εσύ καλάθι ενώ ο αμυντικός ολισθαίνει με έναν επιθετικό που ντριμπλάρει σε τυχαίο μοτίβο. Zigzag drill. Εστιάζει στα drop steps και στη σωστή ολίσθηση διατηρώντας την αμυντική στάση, ακολουθώντας ένα μοτίβο zigzag με κόνους. Μπορεί να γίνει με ή χωρίς μπάλα, με τους αμυντικούς να αναγκάζουν τους επιθετικούς να στρίβουν σε κάθε σημείο. Close out slide backpedal drill. Συνδυάζει σιλοσιούδες, αμυντικές ολισθήσεις και backpedaling. Οι παίκτες εκτελούν σιλοσιούδ προς ένα σημείο, ολισθαίνουν σε ένα δεύτερο και στη συνέχεια κάνουν backpedal προς την baseline με τα χέρια ψηλά. Αυτό βοηθά στην ισορροπία, την αμυντική ολίσθηση και την επιστροφή στην άμυνα. Agility ladder drills. Χρησιμοποιήστε μια σκάλα ευκινησίας για ασκήσεις όπως high knees, lateral shuffles, in-out jumps και crossover steps, δίνοντας έμφαση στην ταχύτητα, το συντονισμό και την ακρίβεια. Cone drills. Τοποθετήστε κόνους σε μοτίβο zigzag και εκτελέστε ασκήσεις δρίμπλας γύρω από αυτούς, ενσωματώνοντας γρήγορες αλλαγές κατεύθυνσης. Mirror footwork drill. Συνεργαστείτε με έναν συμπαίκτη, όπου ένας οδηγεί και ο άλλος μιμείται τις κινήσεις του footwork σε πραγματικό χρόνο, εξασκώντας την ευκινησία και την αντίδραση. Shuttle runs. Sprint μεταξύ δύο κόνων με απότομες αλλαγές κατεύθυνσης, βελτιώνοντας την εκρηκτική επιτάχυνση και την ευκινησία. Η συνεπής και ποικίλη εξάσκηση μέσω αυτών των ασκήσεων είναι ζωτικής σημασίας. Οι ασκήσεις αυτές δεν είναι απλώς επαναλήψεις κινήσεων, αλλά ένα μέσο για την ανάπτυξη ενστικτωδών αντιδράσεων. Η επανάληψη των σωστών τεχνικών σε ελεγχόμενο περιβάλλον επιτρέπει στους παίκτες να χτίσουν μυϊκή μνήμη, ώστε οι κινήσεις να γίνονται αυτόματα και να μην απαιτούν συνειδητή σκέψη κατά τη διάρκεια του παιχνιδιού. Αυτό απελευθερώνει τον εγκέφαλο για τη λήψη αποφάσεων σε υψηλότερο επίπεδο, όπως η ανάγνωση της άμυνας ή η πρόβλεψη των επιθετικών ενεργειών. Μέσω της σταδιακής αύξησης της δυσκολίας και της ενσωμάτωσης σεναρίων παιχνιδιού, οι παίκτες μαθαίνουν να εκτελούν αυτές τις θεμελιώδεις κινήσεις με υψηλή απόδοση υποπίεση. Αυτή η διαδικασία μετατρέπει τη τεχνική γνώση σε ενστικτώδη ικανότητα, επιτρέποντας στους παίκτες να αποδίδουν στο μέγιστο των δυνατοτήτων τους σε πραγματικές συνθήκες αγώνα. Η κατάκτηση των βασικών στάσεων σώματος και του footwork δεν είναι απλώς μια σειρά από τεχνικές, αλλά η ουσία της αποτελεσματικής κίνησης και απόδοσης στο μπάσκετ. Από την καθολική αθλητική στάση, η οποία λειτουργεί ως η κινητική βάση για κάθε ενέργεια, μέχρι τις εξειδικευμένες επιθετικές κινήσεις όπως η τριπλή απειλή και τα κοψίματα, και τις κρίσιμες αμυντικές τεχνικές όπως οι ολισθήσεις και τα close-outs, κάθε στοιχείο συμβάλλει στην ικανότητα ενός παίκτη να αντιδρά, να προβλέπει και να κυριαρχεί στο γήπεδο. Η επιτυχία στο μπάσκετ πηγάζει από την ικανότητα να ζεις χαμηλά, διατηρώντας ένα σταθερό, χαμηλό κέντρο βάρους που ενισχύει την ισορροπία, την εκρηκτικότητα και την ταχύτητα στις αλλαγές κατεύθυνσης. Αυτή η θεμελιώδης αρχή μεταφράζεται σε στρατηγικό πλεονέκτημα τόσο στην επίθεση, όπου οι παίκτες μπορούν να δημιουργήσουν και να εκμεταλλευτούν χώρο μέσω της εξαπάτησης, όσο και στην άμυνα, όπου μπορούν να ασκήσουν συνεχή πίεση και να αρνηθούν την πρόσβαση στον αντίπαλο. Η τριπλή απειλή, για παράδειγμα, δεν είναι απλώς μια στάση, αλλά ένας κόμβος λήψης αποφάσεων που χειραγωγεί τον αμυντικό, ενώ το επιθετικό footwork λειτουργεί ως μια γλώσσα προσποιήσεων για τη δημιουργία πλεονεκτημάτων. Αντίστοιχα, το αμυντικό footwork είναι ένας μηχανισμός συνεχούς ανάγνωσης και αντίδρασης, επιτρέποντας στους παίκτες να προσαρμόζονται δυναμικά στις επιθετικές κινήσεις. Για να επιτευχθεί αυτή η κατάκτηση, η συνεπής και στοχευμένη εξάσκηση είναι απαραίτητη. Οι ασκήσεις που επικεντρώνονται στην ενσωμάτωση της τάσης και του footwork, από τις βασικές ολισθήσεις μέχρι τις πιο πολύπλοκες καταστάσεις παιχνιδιού, χτίζουν τη μυϊκή μνήμη και ενισχύουν τις ενστικτώδεις αντιδράσεις. Αυτό επιτρέπει στους παίκτες να εκτελούν τις κινήσεις τους αυτόματα, απελευθερώνοντας το μυαλό τους για τη λήψη στρατηγικών αποφάσεων. Συστάσεις για παίκτες και προπονητές. Θεμελιώδης εστίαση.
ξεκινήστε πάντα με την κατάκτηση της καθολικής αθλητικής τάσης. Βεβαιωθείτε ότι κάθε παίκτης κατανοεί και μπορεί να εκτελέσει σωστά αυτή τη βασική θέση πριν προχωρήσει σε πιο σύνθετες τεχνικές. Συνεχής επανάληψη. Ενσωματώστε τις βασικές ασκήσεις footwork, π.χ. chair drill, jump stop pivot, defensive slides, σε κάθε προπόνηση. Η επανάληψη, ειδικά στην αρχή, πρέπει να δίνει έμφαση στην ακρίβεια και όχι στην ταχύτητα. Προοδευτική δυσκολία. Καθώς οι παίκτες βελτιώνονται, αυξήστε σταδιακά την πολυπλοκότητα των ασκήσεων, εισάγοντας αμυντικούς, χρονικούς περιορισμούς και σενάρια παιχνιδιού. Οπτική ανατροφοδότηση. Χρησιμοποιήστε βίντεο για να αναλύσετε την εκτέλεση των παικτών και να τους βοηθήσετε να αυτοδιορθωθούν. Η σύγκριση με επαγγελματίες μπορεί να προσφέρει πολύτιμα διδάγματα. Ανάπτυξη νοοτροπίας. Ενθαρρύνετε τους παίκτες να αναπτύξουν μια νοοτροπία προβλεψιμότητα στην άμυνα και εξαπάτηση στην επίθεση. Αυτό σημαίνει να σκέφτονται όχι μόνο την εκτέλεση της κίνησης, αλλά και πως αυτή επηρεάζει τον αντίπαλο. Επικοινωνία. Δώστε έμφαση στη λεκτική και μη λεκτική επικοινωνία στο γήπεδο, καθώς αυτή ενισχύει την ομαδική άμυνα και την επιθετική ροή. Με την αφοσίωση στην κατάκτηση αυτών των θεμελιωδών στοιχείων, οι παίκτες μπορούν να αναπτύξουν την ικανότητα να κινούνται με ακρίβεια, να αντιδρούν με ταχύτητα και να εκτελούν με αυτοπεποίθηση, ξεκλειδώνοντας το πλήρες δυναμικό τους στο μπάσκετ.